Είναι όλα τα κέντρα ξένων γλωσσών ίδια? Όλοι τα ίδια λένε. 110% επιτυχίες στις εξετάσεις, βιωματική προσέγγιση, ολιγομελή τμήματα, χαμηλά δίδακτρα. Είναι όμως όλα τα φροντιστήρια ίδια? Φυσικά και όχι. Ακούστε 7 σημεία για τα οποία διαφέρουμε από τα υπόλοιπα κέντρα ξένων γλωσσών. Αν και παρέχουμε όλα τα παραπάνω, χαμηλά δίδακτρα, ολιγομελή τμήματα, απόλυτη επιτυχία στις εξετάσεις, διαδραστικοί πίνακες και όλα τα υπόλοιπα, υπάρχουν και κάποια σημεία στα οποία διαφέρουμε. Επίσημες εξετάσεις σε όλα τα επίπεδα. Όλοι οι μαθητές μας, από την πρώτη κανονική και μέχρι το proficiency, δίνουν κάθε χρόνο επίσημες εξετάσεις στο Πανεπιστήμιο του Cambridge ή του Michigan, χωρίς να πληρώνουν οι γονείς εξέταστρα για τα πρώτα 5 επίπεδα, από την πρώτη κανονική μέχρι και το Β1. 2. Πολλές επιλογές εβδομαδιαίων προγραμμάτων. Έχουμε περισσότερες επιλογές από 10 σε εβδομαδιαία προγράμματα σε ημέρες και ώρες ανά επίπεδο, ώστε να μπορέσει το κάθε παιδί να διαλέξει εκείνο το τμήμα που του ταιριάζει και να κάνει και όλες τις υπόλοιπες δραστηριότητες του χωρίς πρόβλημα. Συχνές γραπτές δοκιμασίες για άριστη εμπέδωση της γλώσσας. Κάθε μήνα γίνονται εξετάσεις σε όλα τα επίπεδα και γραπτές και προφορικές προσομοιώσεις από επίσημους εξεταστές των πανεπιστημίων του Cambridge και του Michigan. Οικολογική και κοινωνική ευαισθητοποίηση. Κοινωνικές και οικολογικές ενέργειες όπως αναδάσωση, αιμοδοσία, δράση στήριξης ευαίσθητων ομάδων, ανακύκλωση και άλλα, σε συνδυασμό με την έμφαση που δίνουμε στην πράσινη ανάπτυξη, ηλεκτροδότηση όλων των κτηρίων μας με ηλιακή ενέργεια μέσω φωτοβολταϊκών και ηλεκτροκίνηση αποτελούν βασικές προτεραιότητές μας. 5. Επιμορφωτικά σεμινάρια καθηγητών και γονέων. Η διαρκής εκπαίδευση και ενημέρωση καθηγητών και γονέων με σεμινάρια ψυχολογίας, παιδαγωγικών, πρώτων βοηθειών και άλλα μας βοηθούν να προλαβαίνουμε τις εξελίξεις και να προσφέρουμε μια ουσιαστική διαβίου μάθηση. 6. Δωρεάν ενισχυτικά μαθήματα. Εκμεταλλευόμενοι τα έξτρα δωρεάν ενισχυτικά μαθήματα, οι μαθητές μας κάνουν επαναλήψεις, ξεπερνούν δυσκολίες και καλύπτουν κενά, ακόμα και στις περιπτώσεις των απουσιών τους. 7. Συνεχή συνεργασία με τους καθηγητές. Οι μηνιαίες συναντήσεις και ενημερώσεις γονέων και η καθημερινή πρόσβαση μέσω διαδικτύου σε θέματα επίδοσης, απουσιών, κατοίκων εργασιών και άλλα συμβάλλουν αποφασιστικά στην πρόοδο των μαθητών. Είναι λοιπόν όλα τα φροντιστήρια ίδια? Για περισσότερες πληροφορίες και εγγραφές, καλέστε μας στο 210 99 12 755. Και όποιος νέος μαθητής μας πει ότι είδε αυτό το βίντεο, θα έχει έκπτωση 100 ευρώ στα δίδακτρα της επόμενης σχολικής χρονιάς. Ξένες γλώσσες, Ανδρουλάκης.